μάλιστα υπήρχε μεγάλη ανταπόκριση, χιλιάδες. Θα μεταδίδει το τι συμβαίνει στην πλατεία Ταξίμ στην Κωνσταντινούπολη. Όλα αυτά είναι σε μια live σύνδεση για να δούμε και πώς γίνεται live η τηλεόραση. Έτσι είναι live, δεν είναι καλά. Να σε ασπαστώ εδώ ή μετά. Και θέλω να παρακαλέσω ανεξάρτητα τους πολιτικούς του άρεσης να αυτή την πολιτική. Και θέλω δημόσια να άρω την αυτό το δημόσιο πρόσωπο. Τώρα έρω το σεβασμό. Αέρα που βάζω στο αυτοκίνητο δεν πιάνει τίποτα, έχουμε πέσει.